Ο κόντυλος είναι ένα πράγμα έτσι, ας πούμε, έτσι, και ο μεσαίος. Ο μενίσκος ακουμπάει απάνω εδώ. Λοιπόν, έχει ο κόντυλος δύο πόλους. Έναν εξωτερικό και έναν εσωτερικό. Και ο μενίσκος είναι συνδεδεμένος με τον κόντυλο εδώ και εδώ. Αλλά όχι από όλη την επιφάνεια. Ώστε ο μενίσκος μπορεί να κάνει αυτό και ο κόντυλος να κάνει παραπάνω στροφή. Είμαστε σύμφωνοι. Λοιπόν, υπάρχει αυτή η ελευθερία κινήσεως του κονδύλου ως προς τον μενίσκο και ο μενίσκος ως προς αυτή την επιφάνεια. Λοιπόν, υπάρχουν δύο διπλές κινήσεις. Και επειδή αυτή είναι η γνάθος, ας πούμε, έτσι, μπορεί ο μενίσκος να γυρίσει λίγο αυτό και αυτό να γυρίσει πολύ. Λοιπόν, δεν μπορείτε, επειδή αυτό θα γυρίσει έτσι και θα κάνει έτσι, ότι ξέρετε πόσο είναι το μήκος αυτού του πράγματος. Ότι τη διαδρομή που θα κάνει μέσα εκεί. Αυτό, δείτε. Η διαδρομή του κονδύλου, επειδή είναι έτσι και όχι οριζόντιος, όταν θα κατέβετε, κατεβαίνει σε μια ίσια γραμμή, είναι έτσι. Κατεβαίνει μίζερη από εδώ και μίζερη από εκεί. Άρα λοιπόν η γραμμή δεν είναι ευθεία, ενώ σε όλους τους αστρωτήρες είναι ευθεία. Λοιπόν, η γραμμή είναι ευθεία, ο κόντυλος του αστρωτήρας είναι σφαίρα, ενώ είναι σαν ελιά. Λοιπόν, τα πράγματα αλλάζουν. Τώρα, μετά αυτός ο μενίσκος, αν ήταν μόνο έτσι, θα είχε φύγει από τη μέση. Λοιπόν, αυτός ο μενίσκος επιπλέον, τώρα, είναι συνδεδεμένος σειρά πάνω του. Και εδώ πέρα είναι πώς λέει το λιγαμό ελληνικά, σύνδεσμος. Ο σύνδεσμος που κρατάει, ο ένας κόντυλος είναι εδώ και ο άλλος είναι έτσι, εντάξει. Ο σύνδεσμος αυτός φεύγει από εδώ και πάει στο ζυγαματικό του, είναι μια μπάντα, οριζοντία. Και δένει εδώ με αυτό. Άρα λοιπόν είναι δεμένο και αυτός ο κόντυλος από εδώ, είναι δεμένος ο κόντυλος από εκεί και από μέσα είναι... Η πόλη του κόντυλου. Η πόλη. Και εδώ πέρα αυτή η μπάντα δένει και λιγάκι από εδώ, πολύ λίγο. Αυτή η μπάντα τώρα συνεχίζει από τον κόντυλο και μετά και δένεται στο μενίσκο πλάγια. Καταλάβατε, δηλαδή πιάνει και το μενίσκο. Το καταλάβατε αυτό. Ναι, και από τις δυο μεριές δηλαδή. Από εδώ και από την άλλη σαν έχετε ένα άλλο. Πώς λέγονται αυτοί οι σύνδεσμοι. Λέγονται τάμπορομοντίπυρα γραφτική. Είναι ο σύνδεσμος αποτελείται από δύο μέρη. Ένα κομμάτι οριζόντιο και ένα που ανέρχεται. Τον οριζόντιο τον αγνοούν σε όλα τα βιβλία. Γι' αυτό δεν μπορούν να καταλάβουν πώς κρατιέται. Καταλάβατε. Και βρίσκουν άλλες θεωρίες. Λοιπόν, τώρα. Αφού έχουμε λοιπόν αυτό που κρατιέται έτσι και έτσι, τώρα η επιφάνεια η αρθωτική είναι κάτω. Ο κόντυλος είναι εδώ. Θα σας το κάνω πολύ απλό. Ας πούμε, αυτό είναι εκεί που αρθρώνουμε είναι απάνω. Ας πούμε. Και κάτω είναι ο κόντυλος και μέσα εδώ πέρα είναι μια καψούλα. Και όλα κινούνται μέσα σε αυτή την καψούλα. Εντάξει. Και αυτή η καψούλα είναι επίσης δεμένη απάνω στον πόλο. Εντάξει. Και γύρω είναι ο μενίσκος επίσης είναι δεμένος εδώ. Και εδώ στο προς μέρος, το προς μέρος εδώ, είναι ο έξω πτερυγοειδής, έχει δύο πώς να πούμε, μύρες επάνω και δύο κάτω. Οι δύο πάνω περνούν από την κάψουλα και δένονται απάνω στο μενίσκο. Λοιπόν, κάθε φορά που το στόμα θα πάει μπρος, που κάνει ο πτερυγοειδής, τραβάει την κάψουλα, τραβάει το μενίσκο, ο πτερυγοειδής τραβάει τη γνάθο και όλοι εμείς πάνε μαζί. Λοιπόν, αυτά τώρα είναι για να καταλάβετε πόση δύναμη υπάρχει απάνω σε αυτό το μενίσκο. Και για να κάνει αυτό το crack που κάνει, θα πει ότι δεν μπορεί να ακολουθήσει την κίνηση με το κόντυλο και φτάνει σε ένα σημείο και για να βγει πρέπει να πηδήξει. Γλιστράει. Δηλαδή έχει χαλάσει λιγάκι το και γυρίζει έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, όταν αυτός ο μενίσκος είναι έτσι, μπορεί ή από αυτή τη γωνιά να γυρίσει και να πηδήξει, ή από την άλλη γωνιά να γυρίσει και να πηδήξει, ή από τις δύο πλευρές να πηδήξει. Ή να πάει πιο μπρος, γλίγορα και όταν έχει το κόντυλο στη θέση του, πηδάει πάλι. Ή να τρυπήσει. Ή να τρυπήσει. Και αυτό τρύπα τέλος πάντων. Και να τρυπήσει, άμα θέλετε. Όλοι λένε, αλλά τέλος πάντων. Αλλά η ουσία είναι ότι όλος ο μηχανισμός
είναι από τους μύθους και από την άρθρωση. Τι πονά με άρθρωση είναι στραβή, αυτά όλα δεν δουλεύουν καλά και γι' αυτό πονάνε οι μύθοι. Λοιπόν, γι' αυτό για να μπορέσουμε να φέρουμε λογαριασμό, πρέπει να, όταν ένας πονάνε οι μύθοι, τα οποία έχουν πάθει σπασμό, και όταν κάνουμε την ένεση χαλαρώνουν, και τότε εμείς μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας ήσυχα και μετά πλέον δεν ξανασφύγονται, διότι δεν υπάρχει η αιστεία που τους έκανε να σφύγουν. Διότι το στόμα δουλεύει καλά. Εντάξει, εφόσον τώρα έβγαλαμε αυτό, δεν υπάρχει λόγος εδώ εμείς να μην δουλεύουμε καλά. Θα δουλεύουμε καλά. Αλλά αν δεν το κάνεις με αυτό το σύστημα, δεν ξέρουμε ποιο σύστημα μπορεί να το κάνεις. Ναι. Να γίνεις καλά σε 20 λεπτά. Το κατάλαβες. Με το σύστημα, δηλαδή με τον εκλεκτικό τροφισμό. Αυτό είναι. Δεν μου λέτε κάτι. Και είναι δυνατόν και μετά από χτύπημα να έχουμε τέτοια προβλήματα. Εγώ είχα. Τι συμβαίνει. Χτύπησα έτσι και η γράφος μου μετατοπίστη εκτός της τροχιάς της. Ναι, και τι έγινε, διάταση κάποιου συνδέσμου. Εδώ πέρα κάτι έγινε. Αλλά πονούσα πολύ. Τώρα βλέπετε είμαι καλά, δεν με ενοχλεί. Και το βάζω το βράδυ αυτό. Μετά από πόσο διάστημα το βάζατε αυτό. Αυτό το βάζω 3 μήνες τώρα. 3 μήνες. Έχω και πού στο τέλος, κοιτάξτε. Κρακ. Τα ακούσατε. Έχουμε κρακ. Τα ακούσατε. Ναι. Για, δεν έχω. Αλλά έτσι δεν έχω. Έτσι δεν έχω. Λοιπόν αυτό, όταν τώρα το έπαιρνα λίγο πολύ το στόχο, θα το πιω λίγο και αυτό σιγά σιγά θα εκπληρωθεί. Και όλα αυτά μετά το φύλλο. Και βλέπετε όλο το στόχο μου πηγαίνει σωστά. Εντάξει, λοιπόν το στόχο μου πηγαίνει σωστά, η άρθρωση δεν έχει τίποτα, το ίδιο είναι σωστό, αλλά έπαθα το. Αλλά γι' αυτό πρέπει να υψώσω λιγάκι για να του δώσω χώρο να κινείται πιο εύκολα και να ακολουθεί. Καταλαβαίνετε. Αυτό είναι η θεραπεία. Και μετά βέβαια, όταν σταματήσω τα συμπτώματα, θα το βγάλετε τον άνθρωπο. Τότε θα βγάλω τα άνθρωπο και θα βάλω και αυτές τις σκέφες. Γιατί δεν τις βγάλω. Γιατί είναι παλιές το στόμα. Και θα βάλετε με χρονικές τα αλλά καινούργιες σκέφες. Για να πούν λιγάκι πιο πάνω από τα δόντια, διότι έχει το γνωστικά και τα και να έχω καλά δόντια, γερά. Τα δόντια μου είναι γερά, δεν έχουν πρόβλημα. Αλλά δεν θέλω να τα αφήσω να ξεσκεπαστούν στα ούλα. Έτσι θα είμαι εντάξει. Λοιπόν, αυτό το είδατε. Λοιπόν, εφόσον έτσι λειτουργεί αυτό, δεν μπορεί να μετρήσετε την πάτη κοδηγία. Και μετά, εδώ πέρα είναι ένα άλλο, είναι το Bennett. Κοιτάξτε το. Να, λοιπόν, βλέπετε. Για να γυρίσει αυτό, και να έρθει εδώ, πρέπει το εσωτερικό αυτό το 1 θα πάει στη θέση τη 2, θα πάει στη θέση τη 3, δηλαδή αυτό εδώ, και αυτό το πράγμα που βλέπετε εδώ είναι το temporomandibular ligament. Πώς θα πούμε, το κομμάτι. Κλωδοφυγματικό σύνδεσμος. Μπράβο. Και αυτό το κομμάτι είναι ο ίσιος. Το κομμάτι το ίσιο. Λοιπόν, για να κλείσει το στόμα, πρέπει ο μέσα, ο πόλος, πώς το λένε, ο κόνδυλος, να γλιστράει μέσα στην γλίνη μαζί για να ακουμπιέται και αυτό να γυρίζει έτσι. Και τότε αυτός, όταν αυτό πάει έξω, αυτό δεν μπορεί να πάει μέσα. Αυτό θα πάει και αυτό λιγάκι έξω. Λοιπόν, θα πάει σε ένα μέρος έξω, αλλά δεν μπορεί να πάει παραπάνω, γιατί είναι συνδεδεμένος με αυτό. Θα κάνει έτσι και έτσι. Θα κάνει έτσι. Έτσι και έτσι. Τρεις διαδρομές. Και θα βασίσετε έτσι και θα πάει και θα γυρίσει. Λοιπόν, αυτό το γύρισμα που θα κάνει εδώ είναι το Bennett. Λοιπόν, μπορεί να γυρίσει έτσι, μπορεί να γυρίσει έτσι, μπορεί να γυρίσει έτσι. Η βάση είναι το στόμα να επανέλθει πάλι στην άρθρωση. Να σας ρωτήσω κάτι, για το Bennett που λέτε. Υπάρχει η μεταπίδηση Bennett που είναι στην εργαζόμενη πλευρά και υπάρχει και η γωνία Bennett. Άγγλ Bennett και movement. Μετακίνηση, πώς λένε. Αυτά είναι που θέλουν να μετρήσουν, αυτοί που μετράνε αυτά. Ναι. Εντάξει. Ναι, εδώ αλλά γιατί το αναφέρατε εσείς. Το αναφέρω διότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να μετρηθεί. Αυτό θέλω να σας εξηγήσω. Και αυτό το οποίο μετρούνε αυτοί δεν είναι ένα, αλλά το μετρούνε και το διαιρούν δια δύο και παίρνουν το μέσο όρο. Ενώ στην πραγματικότητα δεν θα πει μέσο όρο. Είναι ένα πράγμα το οποίο δεν μπορείτε να μετρήσετε ποτέ. Καταλάβατε, γι' αυτό κάνετε την ώρα σας. Γιατί όλα αυτά τα στρώματα που κάνω δεν μετράω το Bennett, απλώς. Βάζω τα δόντια στην κανονική θέση για να μπορεί να γλιστράει μέσα το στόμα. Το Bennett το δικό σου τώρα λειτουργεί ωραία.
εφόσον κάνεις το, είσαι σε, όταν το στόμα σου κινείται πλάγια, όλα τα δόντια αγγίζουν. Δεν είναι ωραία έτσι. Αυτό είναι το Μπένετ. Ενώ αν κάνω δόντια που είναι έτσι και κάνω το Μπένετ, κανένα δεν είναι. Λοιπόν, αυτά είναι βασικά πράγματα, εντάξει. Να μην χάνετε ώρα. Έγινε τι, εντάξει. Ωραία, right, sir. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Τι τελειώσαμε. Αν θέλετε τίποτα, να σας πω, μου λέτε. Τα κεριά θα μας πείτε. Το κερί αυτό.